κύριοι, φίλοι μου, ξεκινάμε. Λοιπόν, δεν ξέρω τώρα, μικρόφωνο σίγουρα δεν έχω. Κυρίες και κύριοι, όπως βλέπετε, πάμε παιδιά, το ταξιδάκι μας ξεκινάει, η βολτίτσα μας. Έλα, δώσε. Μην παίζεις με τα γκάζια πολύ, δε. Έλα, ζωοτόπεδο. Όχι. Γράφει πολύ, πάτα. Πατάω, ήδη γράφω. Παραδοσιακό χωριό. Ωραίο. Ωραίο παραδοσιακό χωριό. Το καλύτερο της Λάζης, δεν το ξέρει κανένας. Ένας φίλος. Πού είσαι, πού είσαι εσύ, πού είσαι, πού είσαι, έλα, πού είσαι εδώ, πού είσαι εσύ, πού είσαι, τι είναι, άντε πάμε να φύγουμε, φύγετε τώρα, άντε φύγετε, άντε φύγετε, άντε φύγετε, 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 φύγετε. Μπήκαμε στο παραδοσιακό χωριό για να με ξεναγήσει ο Βασίλης. Τώρα πόσο παραδοσιακό είναι δεν το ξέρω, παιδιά. Τι κάνουμε?
πουλά μικρά. Μας την πέσανε τα σκυλάκια. Έχει παραδοσιακό χωριό. Βασίλειο, πες μας για το χωριό. Δεν ξέρω πολλά πράγματα, αλλά εδώ είναι πολύ παλιό. Είναι τσιφλικάδες ήταν εδώ πέρα μάλλον παλιά. Τσιφλικάδες. Τώρα οι τσιφλικάδες είναι αλλού, στο YouTube. Τσιφλικάς YouTuber. Μυρίζει το σκυλάκι τα σκυλιά σου. Να τα μυρίσει, τσάπα είναι. Λοιπόν, γράφει ο καλλιτέχνης, Βασίλειο. Βασίλειο, κάτσε λίγο, σταμάτα λίγο. Όχι, δεν σταματάμε τίποτα, κύριε. Σταμάτα. Η κάμερα του Πολύβιο Μότο δεν σταματάει ποτέ. Δεν σταματάει ποτέ, ρε φίλε, πες μου. Κλείσε λίγο, κλείσε. Άντε. Θανάσης. Κάποια κυρία φωνάζει το Θανάση. Εμείς είμαστε στη Γυρτώνη και κάποια κυρία φωνάζει το Θανάση. Λοιπόν, βρισκόμαστε λοιπόν εδώ, στη Γυρτώνη. Είναι ένα παραδοσιακό... Να σε κάνω μια ξενάγηση στο χωριό μου. Το χωριό σου. Θα μπορούσε να ήταν, θα μπορούσε, δεν είναι. Δεν πειράζει. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ είναι τσιφλικάδες. Εδώ πέρα, τα τσιφλίκια. Άμα πας από την άλλη μεριά έχει κάτι κτίρια. Αλλά επειδή δεν περπατάμε εμείς, δεν είμαστε αθλητικοί, είμαστε της μπύρας, του τσίπουρου και της πίτσας. Θα στείλουμε drone. Μην σκορώ εδώ ψηλέ. Δεν είναι, τα σκυλιά εδώ δικά μας είναι. Βλέπεις. Όχι κάτι σκάσει. Το βλέπεις να έχει κανένα πρόβλημα το σκυλό. Έχει κανένα πρόβλημα, τι σου πειράζει λίγο. Μια χαρούλα. Ηρεμία. Και βέβαια η εκδρομούλα μου με το Κινεζόπουλο εδώ εδώ Κινέζος και από εκεί Ιαπωνέζος Νιμάξ Τζαπανίκ. Πολύ μίγα πάνω βρεσί. Σένα σε κυνηγάνε και οι μύγες. Στα Ιαπωνέζικα εδώ έρχονται. Στα Ιαπωνέζικα Είναι έρχονται. το μέλι. Είναι το μέλι εδώ, κατάλαβες. Τώρα πει ο άλλος είναι κατασκευασμένα στην Ινδονησία. Πάει να είναι και στην Κίνα. Όχι. Στο διάστημα να είναι. Έτσι μπράβο. Δύο είναι τα σήματα. Το φτερό και το πιάνο. Που μου αρέσουν εμένα, έτσι. Ναι. Ωραία πλατιίτσα, ήσυχα, πολύ ήσυχα. Δεν περπατάει ψυχή μέρα μεσημέρι. Και συνεχίζουμε. Ευχαριστώ. Θα σας διηγηθώ λοιπόν μια μικρή ιστορία η οποία μου την είπε τώρα η κυρία Άννα εδώ. Μια κυρία η οποία μένει στο χωριό. Λοιπόν, τη ρώτησα γιατί μου έκανε εντύπωση, άμα προσέξετε στο βίντεο, δεν ξέρω αν φαίνονται καλά, από κάτω το βάθος αριστερά μέχρι όλη αυτή η γραμμή, τα σπίτια είναι χτισμένα σε μία ευθεία. Σε μία ευθεία είναι όλα. Τώρα στο βίντεο δεν φαίνεται καλά, αλλά είναι όλα χτισμένα σε μία ευθεία. Και αυτό γιατί? Αυτά όλα τα σπίτια είτε τότε των εργατών. Όταν ήταν στην κατοχή των Τούρκων το χωριό αυτό, η Γυρτώνη, είχαν χτίσει οι Τούρκοι αυτά εδώ τα σπίτια στη σειρά και τα είχαν για τους προνομιούχους. Δηλαδή προνομιούχους εννοείται αυτοί που κάνανε ιδιαίτερη δουλειά. Παράδειγμα, αυτό εδώ το σπίτι εδώ τώρα μπροστά που βλέπετε με τα λουλουδάκια ήταν ο αγροφύλακας τότε. Πρόσεχε οτιδήποτε αφορούσε τους αγρούς.
Δίπλα ήταν κάτι άλλο. Παραδίπλα κάτι άλλο. Λοιπόν, και αυτά χτίζονταν και κάθε ένας προνομιούχος, δηλαδή κάποιος ο οποίος είχε με ειδικότητα, έμενε σε αυτά τα σπίτια. Όλοι οι άλλοι μέναν περιφερειακά στο χωριό. Όταν λέμε περιφερειακά, μέναν περιφερειακά από το χωριό. Η πλατεία φυσικά δεν υπήρχε. Εδώ υπήρχε ένα διόροφο, λένε, σπίτι του οποίου ήταν του Αγά τότε, στην πλατεία χτισμένο, ένα διόροφο, ο οποίος ήταν και ο Big Boss όλης της καταστάσεως. Λοιπόν, συνεχίζω εδώ, θα σας δείξω λίγο ακόμη. Ο κόσμος τότε εδώ πέρα, ή μάλλον να το πω έτσι, τα τελευταία χρόνια ζούσε από τα καπνά. Αυτό που βλέπουμε εδώ πέρα είναι μια παλιά καπναποθήκη. Μια παλιά καπναποθήκη είναι εδώ, η οποία τώρα φυσικά είναι παραιτημένα όλα αυτά εδώ. Και όπως βλέπετε, δείτε τα σπίτια πως είναι στη σειρά. Είναι στη σειρά όλα τα σπίτια. Αυτά που σας έλεγα πριν για τους αγάδες. Αυτά με τα σπίτια, τα περισσότερα ήταν φτιαγμένα από πέτρα. Γιατί εννοείται ότι τα είχαν κάνει τότε για να μένουν οι προνομιούχοι που δούλευαν στον Αγά, στον Τσιφλικά, τον Τούρκο. Όλα τα άλλα τα σπίτια γύρω από το χωριό είναι με πληθή. Αυτά. Να και ο Βασίλειο. Λοιπόν, όλη αυτή η ιστορία, αυτοί οι άνθρωποι ζούσαν πολλά χρόνια. Εδώ ακούστηκε από τους παλιούς, δεν λέω τώρα για αυτούς, γενικά οι παλιοί παππούδες μας, ήταν της άποψης πρέπει να πίνεις τσίπρο όλη μέρα, να καπνίζεις, να μην γυμνάζεις, να είσαι ρέκλα. Άμα θες να περάσεις καλά, ποιοτικά, φύγεις νωρίς όμως. Αλλά και αυτό είναι σχετικό. Ήταν ο άλλος από το γυμναστήριο μια ζωή. Τι έπαθε ο Μίτσος, ο Κότσιος, ξέρω εγώ, ο Κίτσιος, πέθανε. Αυτός γυμναζόταν συνέχεια. Ξέρω εγώ, πέθανε. Και βλέπεις τον άλλον τώρα όλη μέρα τσίπρα. Άρα ηθικό δίδαγμα, τα τσίπρα σκοτώνουν τα μικρόβια, να τα πίνετε, να καπνίζετε και να είστε ρέκλα όλη μέρα και να ζήσετε πολλά χρόνια. Τα λέω σωστά. Σωστός. Λοιπόν, λέμε και ένα αστιάκι. Ο Βασίλειο. Είμαστε να κόβουμε το τσιγάρο, κόψαμε το αλκοόλ, κόψαμε το τσιγάρο και θα είμαστε άλλα συν 50 χρόνια. Τώρα 47 και 50 πόσο μας κάνει, ξέρεις μαθηματικά. Πότε στιγμή πρέπει να κόψουμε πολλά, Βασίλη. 97. Καταρχάς θα ξεκινήσουμε. 97, καλά, δεν είναι 97 χρονών. Μια χαρά είναι. Ωραία. Άρα εσείς οι νέοι θα με βλέπετε για πολλά χρόνια, οι νέοι. Οι πιο μεγάλοι, ο καθένας πόσο ζωή θα ζήσει, υγιεινή ζωή κτλ. Οι νέοι που είναι νεαρά παιδιά λογικά θα ζήσουν 50 χρόνια, με βλέπουν για 50 χρόνια τώρα. Θα βάλω και μια μασέλα εκεί πέρα, ένα τέτοιο, σαλιάρα. Έχω μια σαλιάρα από τη μηχανή για να μην κρυώνω. Αργότερα την έχω εκεί για τα σάλια. Αυτά είχα να πω. Στο επόμενο βιντεάκι που θα ανεβάσουμε, Βασίλη, τώρα που θα φεύγω, το θέμα μας θα είναι εγγραφή σε γυμναστήριο. Πρόσεξε λίγο. Ναι, το επόμενο. Εδώ τώρα αυτό το χωριό, γιατί ήρθαμε εδώ πέρα. Εδώ αυτό το χωριό είναι, δεν το ξέρει ο κόσμος. Το ξέρει στην ταμπέλα στην Εθνική Γυρτώνη. Εδώ πέρα αυτό έχει ιστορία με την αγροτιά. Εδώ πέρα, φίλε, κινόταν η οικονομία. Ναι, από ό,τι μου είπε ότι μετά τη Λάρισα είναι το πρώτο χωριό το οποίο έχει πάρει ρεύμα με γεννήτριες. Πολύ παλιό χωριό. Και από πίσω έχει όλα τέτοια χαλάσματα. Και δυστυχώς δεν τα κρατήσαν αυτά να τα συντηρήσουν. Κάποιος να ενδιαφερθεί. Με αυτό τώρα εδώ πέρα δεν σώζεται. Στην Ιταλία τα κρατάνε όλα αυτά. Γεμάτη Ιταλία με τέτοια. Εμείς δεν ξέρω εδώ, όλα πέσαν όλα. Αυτό τώρα εδώ πέρα κοιτά. Ναι, ναι. Θα το κάνεις
το στηρίξει, του βάλει μια σκεπή, αντέξει άλλα τόσα χρόνια. Αυτό πόσο χρονών είναι αυτό το κτίριο? Να μην είναι 200 χρονών. 200 χρόνια και εγώ κάπου εκεί το υπολογίζω. Γιατί να μην τα έχουμε αυτά, να μπορεί να είναι ένα δημοτικό πράγμα. Θα μπορούσε εδώ να είναι παράδειγμα, τι να πω τώρα, Τι εδώ αυτό. ένα κλαμπ. Εδώ δεν ανακαινίζουν σχολεία τα οποία θέλουν λίγα έξοδα. Θα ανακαινήσουν κτίρια τα οποία είναι 200 χρονών. Πολλά μπορούσαμε να κάνουμε. Πολλά. Αλλά τέλος πάντων τώρα. Υπάρχει, για κάποιο λόγο γίνονται όλα. Έτσι δεν είναι? Εμείς να είμαστε καλά, να έχουμε την υγειά μας. Έχει άλλα 2-3. Δηλαδή, όλη η υπόθεση εδώ στο χωριό που μου αρέσει εμένα είναι δύο πράγματα. Είναι γεμάτο πελαργούς, γεμάτο. Άμα έρθει καλοκαίρι εδώ, γίνονται πτήσεις. Ένας προσγειώνεται, ένας απογειώνεται. Δεν ξέρω αν είναι. Είδες εκεί στην πλατεία που έχει τους πελαργούς και η κυρία μας είπε καλοκαίρι να έρθει που έχει τους πελαργούς. Και δεύτερο είναι αυτά τα σπίτια τα παλιά που τα κοιτάς και λες, ας πούμε, αυτό τι ήταν? Αυτό ήταν η οικία από μια οικογένεια, έχει τόσο μεγάλο σπίτι. Δηλαδή μια οικογένεια. Πόσο πλούσιοι ήταν αυτοί τότε? Κατάλαβες? Κοιτάς έτσι εδώ. Λογικά αυτό ήταν η οικία, λογικά. Από μια οικογένεια η οποία είχε πολλά στρέμματα. Κοίταξε πόσο μεγάλο. Βασικά, εδώ ακριβώς μπροστά μας φαίνεται η φωλιά του πελαργού. Κοίτα πόσο μεγάλη είναι. Ακριβώς λίγο δεξιά, πάνω σε αυτό το εγκατελειμμένο, βλέπετε έχει άλλη μια πολύ μεγάλη φωλιά. Μέσα σε πόση? Λοιπόν, γυρνάω στην κολόνα, άλλη μια φωλιά. Πιο πολύ πελαργή. Μέσα σε... Παντού όπου δεν βρίσκει πελαργή. Λοιπόν, τώρα από εδώ δεν φαίνεται, λίγο φαίνεται η κολόνα της ΔΕΗ πίσω και άλλη φωλιά πελαργών. Άρα δηλαδή εδώ πρέπει να γίνεται μακελιό. Έχω ένα σελφοκότερο το οποίο είναι 5 μέτρα. Θα έρθω το καλοκαίρι και θα της βάλω μια κάμερα. Θα φύγω, θα κάτσω να πιω ένα καφεδάκι. Όχι και καφενέ, έτσι. Να το. Επάνω στην κολόνα εκεί και άλλο. Και πολύ καλοί άνθρωποι, εδώ με ξέρουν όλοι. Λίγο ευθεία πιο κάτω, άμα δείτε παιδιά, και άλλη φωλιά. Στη γωνία εδώ, δεξιά, επάνω και άλλη φωλιά. Παρέλαση κάνουν, στο τέλος του τοίχου και άλλη φωλιά. Λίγο πιο κάτω στην κολόνια και άλλη φωλιά. Λοιπόν, πάμε. Δεξιά, εκεί τη χαλάσανε τη φωλιά. Δεξιά. Λοιπόν, γι' αυτό και στην πλατεία, στους τοίχους, έχει ζωγραφισμένο, δεν ξέρω αν φαίνεται από εδώ, για να πάμε, ζωγραφισμένο στην πλατεία, έχει τους πελαργούς. Λοιπόν, όπως βλέπετε, ζωγραφίσανε τους πελαργούς. Ωραία. Καινούργια πληροφορία από την κυρία Άννα, η οποία τελικά δεν θέλει να βγει στην κάμερα, είναι ότι αυτά τα πρώτα εδώ τα σπίτια στη γωνία ήταν ο φούρνος και το μαγειρίο. Το μαγειρίο, ναι, το μαγειρίο. Εδώ ερχόντουσαν και τρώγανε οι προνομιούχοι. Ζωάρα δηλαδή, πλάκα πλάκα. Και μετά φυσικά ξέρετε πως ήταν. Αυτός που δεν ακολουθούσε τον αγά. Και από ό,τι έμαθα επίσης, είναι ότι μετά από τον πόλεμο, που περάστηκαν όλα στα ελληνικά χέρια, το χωριό το ανέλαβε, τώρα το όνομα μου το είπε και θα το πω, αλλά δεν ξέρω, κάποιος Παπαντονίου από το Βόλο, ένας βολιώτης της Ιφλικάς, ανέλαβε μετά τη διαχείριση του χωριού. Αυτά. Τώρα όσοι με βλέπετε από τη Γυρτώνη, ίσως να λέω και πράγματα τα οποία να είναι λίγο διαφορετικά. Εγώ σας τα λέω όπως μου τα πέρασε η κυρία Άννα
Και απλά θέλησα να τα πω στην κάμερα, έτσι ώστε φίλοι μου εσείς που είστε μαζί μου να μην βλέπετε μόνο ένα βίντεο με φωτογραφίες, γιατί και εγώ για πρώτη φορά που ήρθα, να σας πω την αλήθεια, χωρίς να μάθω την ιστορία, είπα οκ, ένα χωριό όπως όλα τα άλλα, παλιά σπίτια, ετοιμόρροπα σπίτια, και να σκεφτείτε ότι το χωριό Γυρτώνη είναι 10 χιλιόμετρα από τη Λάρισα και με μια τόσο μεγάλη ιστορία. Η ταβερνούλα εδώ πέρα, το Πέτρινο, το οποίο έχει έναν εξαιρετικό μάγειρα, έχει και live μουσική κάθε Παρασκευή, Σαββάτο, Κυριακή, από ό,τι μου είπε εδώ η κυρία Άννα. Δουλεύει πάρα πολύ ωραία. Ο μάγειρας ο οποίος κάνει τα ψητά το γνωρίζω πάρα πολύ καλά, είναι ο Βαγγέλης. Γεια σου Βαγγέλη. Ο οποίος είναι τρομερός καλλιτέχνης ό,τι αφορά στο θέμα της μαγειρικής, βασικά στο ψησίματος, σούβλες και τα λοιπά. Ο Βαγγέλης αυτά παιδιά είναι χειρούργος, όχι γιατρός απλώς, χειρούργος. Τι κάνετε, γεια σας. Γεια σας, καλά εσείς. Τραβάμε λίγο βίντεο το χωριό σας, να μάθουμε λίγο την ιστορία. Α, το χωριό. Ναι, ναι. Από πού είστε? Από Λάρισα είμαστε. Α, και βγάζετε φωτογραφίες στα σπίτια. Φωτογραφίες δεν βγάζουμε, βίντεο τραβάμε λίγο για την ιστορία εδώ της καπναποθήκης. Μάθαμε τελικά ότι έχει μια πολύ ωραία ιστορία εδώ. Ναι, ναι. Ναι. Γιατί μου έκανε εντύπωση όλα αυτά τα σπίτια εδώ που ήταν στη σειρά και λέω γιατί είναι αυτά έτσι, έχουν μια γραμμή απευθείας. Αυτά Και ήταν είναι... όλα από το κτήμα, από το κουνάκι, από τον Παπαγεωργείο αυτά. Α, Παπαγεωργείο λεγόταν αυτός. Αυτός που τα είχε τότε είχε 33.000 στρέμματα. Ο Τσιφλικάς. Ναι, Τα οποία τα είχε αναλάβει και τα είχε πάρει μετά που μεταφερθήκαν όλα στους Έλληνες, έτσι. Ναι, Γιατί ναι. πριν ήταν ο Τσιφλικάς, ο Αγάς, ο Τούρκος, έτσι. Ο Τούρκος, ναι. Είχε 33.000, μου έλεγε η πεθερά μου εγώ που βρήκα. Εγώ ήρθα νύφεδο, δεν τα ήξερα. Μάλιστα. Μου έλεγε 33.000 στρέμματα, λέει. Τα μάτια είχαν τα άλογα εκεί μέσα, εδώ αυτά ήταν όλα σπίτια. Μετά αυτό έγινε καφενείο, μετά είναι της Γιάννας αυτού, το Ναι. σπίτι, είμαστε φίλες, η Γιάννα. Μάλιστα. Και εν συνεχεία το διόροφο εκείνο και τ' άλλο το χαμηλό εκεί ήταν από αυτά, από τις αποθήκες αυτού νου. Μάλιστα. Ναι. Και μόταν οι εργάτες όλοι αυτοί. Δούλευαν αυτοί στο Παπαγεωργείο και έμειναν μέσα. Ωραία. Ναι. Και ένας κάτοικος του χωριού. Α, εγώ εδώ έρχομαι, δουλεύω, είμαστε στο διπλάνο, αλλά εδώ μέσα όλα τα καλοκαίρια μου δεν περνάω. Ωραία. Ναι. Α, δουλεύετε εδώ. Δεν έχετε δικό σας εδώ σπίτι. πέρα και Α, χωράφια. γιος μου από εδώ Μάλιστα. και πολεμάμε με τη υγεία. Ωραία, εδώ στη Γυρτώνη. Ναι, σε Γερτώνη εδώ. Ωραία. Αυτό το χτίσαν Ιταλία. Ήταν το κονάκι. Το είδα το κονάκι. Το κονάκι ποιο είναι? Εκείνο το ψηλό. Εκεί έμενε ο Παπαγεωργίου. Αυτό σαν αποθήκη. Όχι. Το διπλό από πίσω, το κτίριο. Το ψηλό πάνω που έχει. Το διπλό που φαίνεται Ναι, που είναι. χτισμένο από Ιταλούς. Θα το χτίσαν Ιταλία. Τελικά μπερδέψαμε όλη την ιστορία τώρα. Εγώ αλλιώς μου τα είπε η κυρία Γιάννα. Θα σας πω λιγάκι. Πάμε. Αυτά όλα ήταν εδώ. Αυτό ήταν νοσοκομείο. Έγραφε νοσοκομείο πάνω, το θυμάμαι. Λοιπόν, πάμε λίγο από την αρχή να βγούμε λίγο στον δρόμο να τα δείξουμε. Πού είσαι εσείς? Λάρισα. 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 Καταγωγή μου φυσικά είναι από αλλού. Σεραίος είμαι. Λοιπόν, ακούστε να σας πω. Γι' αυτό και δεν τα ξέρω. Εκείνο ποιος είναι. Το μεγάλο, το έμεινε. διπλό. Εκεί έμεινε η οικογένεια όλη. Ωραία. Όλα αυτά. Η οικογένεια του Παπαγεωργίου. Ο Γεωργίου, ο οποίος είχε από εδώ άρχιζε πάνω όλα τα χωράφια μέχρι κάτω το κουλούρι. Ήταν όλα δικά του. Μάλιστα. Όλα- Αυτός τα έχτισε αυτά ή είναι επί, Ο Παπαγεωργίου. επί τους Τούρκους ακόμη? Όχι, αυτός. Αυτό ήταν κονάκι. Αυτό ήταν σιταποθήκη το μπροστά. Το μπροστά είναι σιταποθήκη. Το πίσω ήταν το κονάκι που μέναμε. Μέναν οι άνθρωποι, είναι διπλό. Διπλό, τριπλό. δεν Μάλιστα. νεοκλασικού στυλ, το οποίο το κάνανε οι Ιταλοί, έτσι έχω μάθει. Όλα αυτά εδώ μέναν εργάτες, όλα αυτά εδώ πέρα μέναν εργάτες. Αυτό το είχαν νοσοκομείο, αυτό εδώ πέρα. Και πιο πίσω, αν, πριν τους Τούρκους τι γινόταν δεν ξέρω. Μάλιστα. Αλλά μπορεί η Γιάννα να ξέρει περισσότερα, είναι πιο παλιά. Μάλιστα. Μπορεί να κάνω λάθος εγώ. Ωραία. Άρα αποκλείεται πάμε από το τώρα. αρχικό όμως. Αυτό εδώ το πέτρινο τώρα που βλέπουμε εδώ μπροστά μας ήταν το νοσοκομείο. Το έγραφε νοσοκομείο και το θυμάμαι εγώ. Αλλά τώρα ήρθαν από την Αθήνα, το είχαν ιδιοκτησία και το κάναν το ανακαίνιση. Και χάθηκε αυτό. Θα έπεφτε κιόλα, ήταν παλιό. Μάλιστα. Έγραφε νοσοκομείο πάνω. Το διπλανό, Όλα τα διπλανά αυτά τα σπίτια εδώ πέρα. όλα τα διπλανά τα σπίτια Μέναν εργάτες. μέναν οι εργάτες του Παπαγεωργίου. Ναι, όλοι οι εργάτες εδώ είχαν εδώ
φαγητά. Μου είπε η κυρία Γιάννα ότι εδώ το επόμενο μετά την ταβέρνα ήταν το φούρνος και το εστιατόριο. Ναι, λέει. μπορεί. Δεν τα ξέρω εγώ τώρα. Μάλιστα. Ναι. Αλλά στη τελευταία που έχω μπει μέσα εκεί πέρα είχα δει, έγραφε ο άλλος 1930-40. Τι έγραφαν ημερομηνίες στους τοίχους. Τα είχα δει αυτά. Μάλιστα. Και αυτό ξέρω ότι ήταν σιταποθήκη, βάζαν το σιτάρια εδώ μπροστά. Σιταποθήκη. Και όχι καπνοαποθήκη που είπε η κυρία Γιάννα. Μπορεί και καπνοαποθήκη, αλλά και σιτάρια τους. Μάλιστα. Και τι δεν κάνουν αυτοί. Άρα οπωσδήποτε. Όλα τα κάνουν. Σιτάρια όταν ήταν η εποχή του σιταριού και καπνά όταν ήταν η εποχή του καπνού. 48, εσύ πήγε Γιάννα, πότε το έκοψα. Αυτός ο Παπαγεωργίου είχε δηλαδή όλο το χωριό αυτό συν Αυτός πρέπει να από εδώ μέχρι το Κουλούρι. Είχε και άλλες επιχειρήσεις στο Βόλο. Είχε Ναι. και άλλες επιχειρήσεις στο Βόλο. Ναι. Τι ακριβώς τώρα με σχέση με βαμβάκια, με εμπόρια, με τέτοια. Δεν ήταν Μάλιστα. μόνο αυτό εδώ. Είχε και άλλες επιχειρήσεις. Τώρα υπάρχει βέβαια ο μεγαλύτερος εδώ, ο οποίος δούλεψε σε αυτόν, είναι ο κύριος Κωνσταντίνο εκεί πέρα, ο Γιώργος Κωνσταντίνο, ο οποίος δούλεψε σε αυτόν. Αυτός είναι 92 χρονών. Από αυτόν θα μάθετε ό,τι θέλετε εδώ πέρα. Μένει αυτός εδώ στο Μένει χωριό. εδώ, δηλαδή, το σπίτι του είναι Και είναι το άσπρο. φτιαγμένο το λευκό, το άσπρο. Λευκό. Αν πάτε από την πίσω πέρα, είχαν ένα πηγάδι, βγάζαν νερό. Υπάρχει ακόμα, το έχω κάνει ανακαίνιση. Αλλά πρέπει να πάμε. Πού στο ύψο, στο ύψωμα είναι. Ναι, άμα θέλετε να με ακολουθήσετε, με τα μάξια, γιατί θα πάω για μακρηγόρη εγώ, θα σας δείξω. Υπάρχει πάλι ο πηγάδι το οποίο είναι φτιαγμένο. Βγάζαν νερό από εκεί. Ποτίζαν, τι κάνουν, δεν ξέρω. Και εδώ πέρα έχουν στέκει πελαργοί. Όλο το καλοκαίρι είναι πάρα πολύ. Ναι, το έδειξα αυτό. Ναι, και δεν Πάρα πίστευα. πολύ πελαργοί. Ναι, αλλά έχουν φύγει τώρα. Όλα Εννοείται. τα πουλιά έρχονται εδώ και γίνεται. Ωραία. Και ένα πηγάδι έχει ακόμα, τι άλλο. Αρχαία έχουν βρεθεί από την πίσω μεριά εκεί πέρα, έχουν γίνει ένας καφές. Και γενικά είναι η αρχαιολογική περιοχή εδώ όλη. Βρίσκεις αρχαία δηλαδή, γενικά. Να χτίσουν το τμήμα. Τμήμα, τι πήγαν να χτίσουν. Προς τα εκεί. Ας αυτό, εντάξει. Σταματάνε, δεν μπορείς να χτίσεις έτσι. Όπου... Ναι, ναι, ναι. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Έτσι, τα λέμε. Γεια, γεια. Λοιπόν, από ό,τι καταλάβατε, υπάρχει τόσο μεγάλη ιστορία που οι παλιοί θυμούνται ακόμη ότι έχει γίνει με τους Τούρκους. Περνώντας λοιπόν η ιστορία και όλα αυτά εδώ στην Ελλάδα στους Έλληνες, η μεταγενέστερη γενιά, όπως είδατε τον κύριο τώρα, γνωρίζει ακριβώς το μετά από ότι το πριν. Οπότε αυτό που κατάλαβα ότι έχει μεγάλη ιστορία. Σας έδειξα το νοσοκομείο, σας έδειξα όλα τα υπόλοιπα. Υπάρχει και κάποιος κύριος ο οποίος, θα έρθουμε μία άλλη μέρα, ο οποίος ξέρει όλη την ιστορία του χωριού. Έχω μείνει δηλαδή, γιατί ξέρετε ότι εγώ δεν είμαι από αυτή εδώ την περιοχή, αλλά έχω μείνει ένα τέτοιο χωριό που όταν μπήκα μέσα έλεγα εντάξει, οκ, είναι να κάνουμε κύκλο την πλατεία και να φεύγουμε. Και έχει τόσο μεγάλη ιστορία. Ακούσατε λοιπόν πως είναι η ιστορία. Τελικά αυτές εδώ οι αποθήκες που πριν λέγαμε για τα καπνά, ναι μεν είχαν και καπνά από ό,τι μας είπε η κυρία Άννα, και από πίσω ήταν το διόροφο το οποίο έμεινε μετά ο Παπαγεωργίου, το οποίο το χτίσανε οι Ιταλοί. Το διόροφο δηλαδή αυτό που βλέπαμε πριν. Όπως βλέπετε, έχω έρθει από την κάτω πλευρά τώρα του χωριού και όπως βλέπετε εδώ αποθήκες. Αποθήκες οι οποίες αποθηκεύανε τότε την παραγωγή του τόπου. Άλλοτε καλαμπόκι, ό,τι έβγαζε τότε ο τόπος. Οι αποθήκες είναι παλιές, μεν βλέπω εδώ αυτή είναι νεόχτιστη, αλλά άμα δείτε από εδώ μεριά τα κτίρια, αποθήκες παλιές, με παλιά αρχιτεκτονική, όπως και εκεί πλάγια επάνω. Έτσι. Ναι, αυτό το διόροφο εκεί που φαίνεται ήταν αυτό το σπίτι που έμενε ο Παπαγεωργίου. Το ψηλό εκεί, είναι ευρυγόνιος ο φακός μου παιδιά. Ευρυγόνιος και πού να το κρατήσω, εκεί. Έτσι. Αποθήκες. Πολλές αποθήκες. Όλο το χωριό έχει αποθήκες παιδιά που δούλευαν οι εργάτες.
Τι γίνεται ρε παιδιά, πολύ αποθήκη κακό. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Εδώ. Πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση, ορίστε και εδώ. Αποθήκες και πιο πάνω μα προσέξτε τεράστια φωλιά από τους πελαργούς. Παντού οι πελαργοί, παντού. Άρα αξίζει ένα βιντεάκι ακόμα να κάνω. Εδώ πέρα πάνω 2, άμα προσέξετε την αποθήκη, 2 φωλιές μεγάλες. Γίνεται χαμός αυτό το χωριό. Αποθήκη παλιά. Τα σπιτάκια τα οποία γύρω μένανε. Αυτή δεν είναι αποθήκη. Είναι τα σπιτάκια τα οποία μένανε. Επίσης, άμα προσέξετε έχει το τείχος και πιο κάτω, δεν φαίνεται ίσως από εδώ, είναι άλλο ένα σπίτι κατασκευασμένο για τους εργάτες. Τώρα αν δεν κάνω λάθος εκείνο και πάνω φαίνεται σαν περιστερώνας, αλλά κάτι θα συμβόλιζε τότε αυτό γιατί είναι παμπάλιο, οπότε κάτι συμβολίζει. Αποθήκη και αυτή είναι εδώ παλιά. Και κοιτάξτε εδώ μία έκταση χωραφιού. Λες και είναι αεροδρόμιο. Τεράστια έκταση. Δεν αναγράφεται παιδιά στο βίντεο έτσι που ότι να το δείτε από κοντά. Και εδώ αποθήκες. Κουράζεσαι να βλέπεις αποθήκες. Σκεφτείτε δηλαδή τότε το τι έβγαζε ο κόσμος. Γεια σου φίλε μου. Σήμερα φυσικά όπως είδατε το τρακτέρ δεν έχει καμία σχέση με τα τότε. Κουβούκλια, κλιματιστικά μέσα. Ωραία. Αυτά από αυτό το χωριό. Κάποια στιγμή θα βρούμε και αυτόν τον παππού που μας είπε, ο οποίος έχει μια μεγάλη ηλικία, θα το βρούμε να μας πει λίγο την ιστορία του χωριού. Άρα συνεχίζουμε. Travel Moto, αυτοπροσώπος. Ο αυθεντικός παιδιά. Πιο αυθεντικός δεν γίνεται. Λοιπόν, να μην πίνετε τσίπουρο. Έχει καούρους στο μάχη. Να πίνετε νερό. Ναι. Είμαστε έτοιμοι. Εμείς τα έχουμε κόψει τα τσίπουρα. Και έχουμε αρχίσει τη γυμναστική. Όχι ακόμα, αλλά όπου να είναι την αρχίζουμε. Τώρα... Ωραία. Πάμε κύριε Travel. Πάμε. Ωραία. Λοιπόν, κάμερα μου γράφει. Είσαι live. Τα γάτια. Το έχω ξύσει εδώ πέρα ρε, το έχω ξύσει ρε φίλε, το έχω ξύσει. Τι ώρα πήγε, 6 ώρα τώρα, να δούμε. Δεν ασχολούμαι με την ώρα, εγώ με τη μέρα είναι. Αφού έχουμε εδώ, ξέρεις τι ώρα είναι? 3 παρατέταρτο. Το καλά που το είδες, μέχρι να πάμε θα πάει 3. Πρέπει να πάμε στο τέμπι κάτω και στο κάτσερα. Μόνο στο τέμπι θα πάμε. Μην νυχτουθούμε. Θα περάσω από μια ωραία περιοχή. Λοιπόν, πάμε παιδιά. Σηκώθηκε το μηχανάκι. Έβαλα και το μαξιλαράκι, πατούσα που δεν πατούσα. Τώρα στις μύτες, σαν τις μπαλαρίνες. Πολύ σκυλί ρε.
Τι θα πάμε, adventure θα πάμε? Με το κράνος γίνεται δουλειά τώρα δεν πουλούνται. Είδηκα σαν αστακός λες και... Τα ξέρω από εδώ τα καρπούζια. Καρπούζι να φάμε. Αυτά παιδί μου χαλάσανε. Τι καρπούζι να φάμε? Πού πας, πού πας? Είναι δυνατόν τώρα ρε παιδιά? Είναι δυνατόν τώρα να σταματήσουμε για καρπούζια? Για καρπούζια. Το έχω ξύσει εδώ το μηχανάκι, ανέβα κατέβα. Βασίλειο, τι κάνεις? Κοιτάξτε, κοιτάξτε την πράγματα. Τι να δούμε? Θα κάνουμε βίντεο μόνο τα παιδάκια? Να μην ξέρεις κάτι? Να μην κάνουμε τέμπι και να γυρίσουμε πίσω γιατί η ώρα πέρασε. Επάνω. Ωραία. Και μετά από την ποτίτσα μας καθίσαμε να πιούμε με τον Βασίλειο ένα καφεδάκι και να σου ήρθε και ο φίλος μας ο Κώστας. Λοιπόν, με τι? Με Κινέζο. Με ποιο? Ζώντες. D350. Λοιπόν, δύο ζώντες από ό,τι βλέπετε και βάλαμε στη μέση το μικρό μας φίλο εδώ, τον Ήμαξ, τον τζαπανίστα. Λοιπόν, τον τζαπανίστα μας. Λοιπόν,
ο φίλος μας ο Κώστας. Γεια σας, γεια σας. Και ο γνωστός Travel Moto. Λοιπόν, να πίνετε τσίπουρα πολλά. Κάνουν καλά και είναι τα μικρόβια όλα. Βασίλειο. Άμα πίνεις 3 με 4 καραφάκια 50 την ημέρα, κάθε μέρα όμως, για κάνα 2 χρόνια θα καούν όλα τα μικρόβια, αλλά μπορεί να καταστραφείς. Αλλά τα μικρόβια θα καούν. Άρα, άμα θέλετε να καταπολεμήσετε τα μικρόβια όλα, δεν να μην έχετε πυρετό ή όσους κτλ., να πίνετε τσίπουρα. Θα κάνει κι άλλη ζημιά. Δεν γίνεται μελέτη χωρίς σπάσει αυγά, κυρίες και κύριοι. Τα είπα και ξελάφρωσα. Τα είπε και ξελάφρωσε. Ωραία. Αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα, παιδιά. Μετά από αυτή τη βολτίτσα που κάναμε στη Γυρτώνη, ήπιαμε και το καφεδάκι μας με τον Βασίλειο. Σας αποχαιρετώ. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας, να είστε πάντα καλά και πάντα όρθιοι.